χρονιά. Καλό αιώνα, καλή χιλιετία στην άλλη άκρη του κόσμου, στους Έλληνες που ζουν εκεί. Η αυγή μιας νέας χιλιετίας. Απίστευτο θέαμα από βενγαλικά. Του Σίδνεϊ ξεκινάει όλο αυτό το ασύλληπτο γλέντι, ενώ ταυτόχρονες εικόνες βλέπουμε στη Μελβούρνη και στην Καμπέρα που έχουν την ίδια ώρα και αλλάζουν μαζί. Βρισκόμαστε στην Καμπέρα. Εδώ γυρίζουμε βέβαια στο Σίδνεϊ με τα strobe lights πάνω στην όπερα. Αλλά πόσο διαφορετικές από την παραδοσιακή τελετή των Ιθαγενών στα Φίδη, στα Κιλιμπάτη. Πόσο απλά ήταν τα πράγματα εκεί, που υποδέχονταν το νέο έτος απλά με ένα αναμένο κλισό, και πόσο διαφορετικά είναι εδώ. Εκατομμύρια άνθρωποι, χιλιάδες άνθρωποι. Είναι αυτές οι εναλλαγές που λέγαμε, από το παραδοσιακό στο μοντέρνο και από το παλιό στο καινούριο. Είναι η καρδιά του καλοκαιριού στην Αυστραλία, μην το ξεχνάμε. Εκατομμύρια άνθρωποι στις παραλίες, στις θάλασσες, στους δρόμους. Στο Σίδνεϊ, στη Μελβούρνη, είναι μια ιδανική εποχή, λέει εκφωνητή στο BBC και νομίζω ότι έχει δίκιο. Ενώ για μουσική γραμμένη για την περίπτωση. Καλοκαίρι, δηλαδή Χριστούγεννα καλοκαίρι τώρα. Τελειωστή. Πίστη. Χωρίς το έλα, το εγώ δεν κάνω αυτή.
Χριστούγεννα με κοντομάνικο. Χριστούγεννα με κοντομάνικο. Χριστούγεννα με κοντομάνικο. Και βερμούδες. Αν δεν έχεις το έλατο το χιονισμένο. Αποκλείεται. Δεν έχει το Βασίλης με τίποτα. Θα πάμε λοιπόν τώρα εμείς σε λίγο στην Μόσχα για να δούμε την, αφού έχει κρύο εκεί, για να δούμε κρύα ατμόσφαιρα. Είμαστε στη Μόσχα, να το BBC μας πήγε, για να δούμε εκεί την τελευταία δύση του αιώνα. Να δούμε πώς θα είναι η τελευταία δύση του 1999. Η κόκκινη πλατεία βέβαια θα φιλοξενήσει την τελετή του φωτός με τα κεριά της ειρήνης, τα σύμβολα της νέας χιλετίας. Τι ώρα είναι στη Μόσχα, μπερδεύτηκα. 4 και 5. Είναι μια ώρα διαφορά. Αν ήθελε λευκά Χριστούγεννα η κυρία Δανδουλάκη, νομίζω ότι εδώ θα τα εδώ απολαύσει. 4 και 5. Μεσημέρι ή απόγευμα. Έχουμε μπερδευτεί λίγο με τις ώρες. Ναι, τα έχουμε χάσει λίγο. Ταξιδεύουμε όσο γρήγορα εξάλλου. Που πέρασε βρήκε την κόκκινη πλατεία και την Μόσχα να περνάει από πολλές διαφορετικές περιόδους και τώρα τους ανθρώπους της έτοιμους να γιορτάσουν την επόμενη χιλιετία. Και σήμερα μια... να περνάει ακόμη μία περίοδο, έτσι, ακόμη να κλείνει άλλο ένα κεφάλαιο περίοδο στην πολιτική της ιστορίας. Από την κόκκινη πλατεία μέχρι την Times Square σήμερα, ο παλιός κόσμος λέει αντίο. Δεν τους βλέπω να πίνουν βότκα όμως. Να αντιμετωπίσουν και το κρύο. Δεν πιστεύω να τελείωσε. Θα πιούνε στη συνέχεια. Υπάρχει συνέχεια. Πρέπει να ξεχνάμε ότι η Ρωσία είναι μια χώρα που έχει τιμήσει την τέχνη, το χορό, τη μουσική, την κλασική μουσική, το κλασικό τραγούδι. Ότι οι άνθρωποι της όσο δύσκολες περιόδους και αν έχουν περάσει δεν έπαψαν ποτέ να εκτιμούν ένα ωραίο πίνακα, ένα έργο τέχνης, μια καλή βραδιά μπαλέτου. Είναι άνθρωποι που αγαπάνε τον πολιτισμό, είναι κομμάτι από την εξέλιξή τους και με αυτόν τον τρόπο θα τον υποδεχτούν και τη νέα χιλιετία. Επιδεικνύοντας ό,τι καλύτερο τους έχει αφήσει αυτός ο αιώνας. Δοκιμάζονται λίγο και με τον ιό της χιλιετίας, αλλά νομίζω και στη Ρωσία τα έχουν βρει, τα έχουν βρει εντάξει. Σε λίγο θα δούμε μάλιστα και επιστήμονες που θα μας πούν. Διακρίνει κανείς από τη μουσική έτσι μια μελαγχολία, μια νοσταλγία. Και ποιοι από εμάς δεν έχουν μια νοσταλγία και Χατζησάβα αυτές τις μέρες, έτσι δεν είναι? Έχω ένα καλό φίλο συνάδελφό σας που λέει πρωτοχρονιά έχουμε όλη μια νοσταλγία, ειδικά το Millennium είμαστε... Γεμάτη νοσταλγία. Γεμάτη νοσταλγία. Και από τη Ρωσία ξανά στο Σίδνεϊ, εκεί που γιορτάζουν ακόμη την αλλαγή του έργου. Πυροτεχνήματα. Ακόμη έχουν πυροτεχνήματα, είναι τα μας. Ανάλογο θα έχουμε και εμείς εδώ το βράδυ στην Ελλάδα. Τέσσερις το απόγευμα στη Μόσχα, μεσάνυχτα στην Αυστραλία και εκεί το πάρτι συνεχίζεται με αμύωτη διάθεση. Βέβαια είναι βράδυ, αλλά οι εγκαταστάσεις του χωριού είναι και αυτές ολόφωτες και έτοιμες για την... Σε λιγότερο από ένα χρόνο θα φιλοξενήσει τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2000 το Σίδνεϊ. Που βρήκε τον καλύτερο τρόπο να διαφημίσει τον εαυτό του υποδεχόμενο τη νέα χιλιετία. Εκφωνητής του BBC, ίσως ό,τι εντυπωσιακότερο θέαμα έχουμε δει σε μαζικά βεγγαλικά ποτέ. Και είναι πράγματι. Ήτανε πράγματι ο από τα καλύτερα. Θα το διεκδικεί αυτό για την πόλη του. Φαντάζομαι αντίστοιχο θέαμα θα δούμε και στο Λονδίνο αλλά και στη Νέα Υόρκη. Να ευχηθούμε λοιπόν για μια ακόμη φορά. Ευχές είναι όσες φορές και να τις λέμε καλό είναι, τόπο πιάνουν. Να ευχηθούμε χρόνια πολλά στην Αυστραλία, σε όλους τους φίλους συγγενείς που έχετε εκεί. Να ευχαριστήσουμε και την κυρία Κάτια Δανδουλάκη. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Ήταν τιμή και για μας. Όλες μας τις ευχές. Είναι η ζωή σας όπως τη θέλατε πια, από εδώ και μπρος. Και σε εσάς το ίδιο για τον κύριο Μινά Χατζησάβα. Και εγώ εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο σε κάθε τομέα και για όλους τους ανθρώπους στην Ιφίλιο. Για όλους. Θα τα πούμε λοιπόν του χρόνου, στον άλλον αιώνα.
Εμείς θα ευχαριστήσουμε εσάς που μένετε μαζί με την ΕΤΣ αυτό το μεγάλο ταξίδι. Παιδιά, θα παραδώσουμε τη σκητάλη. Όχι, τι δεν πρέπει να την παραδώσουμε. Την παίρνουμε καλά. Θα ξανάρθουμε. Εντάξει, έρχονται οι συνάδελφοι λοιπόν. Θα ξανάρθουμε τον άλλο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Χρόνια πολλά σε όλους. Λοιπόν, οι συνάδελφοι του Συν και Πλην, η κυρία Ρόνη, η κυρία Τσουκαλά και ο κύριος Δροδίτης θα παραλάβουν τη σκητάλη από εμάς. Αλλά αμέσως μετά το μεσημβρινό δελτίο ειδήσεων. Ήδη η καινούργια χρονιά που περιμένουμε για πολλούς έχει περάσει στο παρελθόν. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Ό,τι επιθυμείτε. Εμείς εδώ. Αν ανοίξατε τώρα μόλις τους δέκτες σας, ξέρουμε ότι πολλοί ακόμα έχετε κάποια τελευταία ψώνια και τα κάνετε έτσι αυτές τις ώρες. Είμαστε εδώ σε ζωντανή επικοινωνία με ολόκληρο τον κόσμο. Πολλά και ενδιαφέροντα παράθυρα παντού σε παγκόσμια σύνδεση για να γιορτάσουμε τη νέα χιλιετία. Αλλάζουμε βάρδιες, περνάμε καλά και έχουμε δει ήδη ανθρώπους σε ολόκληρο τον κόσμο να το γιορτάζουν και να κάνουν ό,τι καλύτερο και να πάει καλά η νέα χρονιά. Ευχόμαστε το ίδιο και σε εσάς που μας βλέπετε, ελπίζουμε από το σπίτι πια. Είναι καιρός να μαζευτείτε. Είναι ίσως η στιγμή που η λέξη παγκοσμιοποίηση παίρνει την πιο ουσιαστική και την πιο καλή της έννοια. Εδώ εμείς, το Συν και Πλην βέβαια ακολουθεί την πορεία ολόκληρης της δημόσιας τηλεόρασης και σας χαρίζει αξέχαστες στιγμές. Οι συνάδελφοι που έφυγαν, που ήταν πριν από εμάς, μας είπαν ότι ο τρόπος που μεταδίδονται όλες αυτές οι εικόνες από όλο τον πλανήτη και τις πέντε ηπείρους είναι μοναδικός και τους παρέσυρε και τους ίδιους. Ξέρετε, δεν είμαστε μόνο στήριοι επαγγελματίες, αλλά μπορούμε και εμείς να αφαιθούμε σε τέτοιες στιγμές και σε τέτοιες ευκαιρίες. Να είστε καλά, χρόνια πολλά και εδώ θα σας κάνουμε παρέα μαζί με εκλεκτούς καλεσμένους, αλλά κυρίως μαζί με μαγικές εικόνες. Είναι αυτό που λέγαμε, να είστε καλά, χρόνια πολλά, καλή χρονιά που σε λίγες ώρες επιτέλους έρχεται η αλλαγή. Βλέπουμε όμως, δεν πρέπει να ακούτε τόσο εμάς, όσο να βλέπετε και να ακούτε αυτά που συμβαίνουν λίγο πιο πέρα. Που είμαστε, όσο και αν σας φαίνεται λίγο μακρινό, είμαστε στο Περού. Είμαστε στο Περού. Που σημαίνει Μάτσου Πίτσου. Που σημαίνει ότι η πόλη είναι μια οχυρωμένη πόλη σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο. Είναι οροπέδιο των Άνδεων. Είναι απόγονοι των Ίνκας. Η χώρα, ναι, όπου οι Ίνκας έδωσαν τον μαγικό τους πολιτισμό, είναι κοντά στην πόλη Κούσκο και πρέπει να σας πούμε, ναι, ότι εκεί ο αρχιερέας προσφέρει φύλλα κόκκας και όλα τα προϊόντα στη γη για να εξασφαλίσει τη γονιμότητα για τον νέο αιώνα και τον επόμενο χρόνο. Εδώ οι θαγενείς πρέπει να πούμε ότι κρατούν ζωντανά ήθη και έθιμα. Φυσικά από την προϊσπανική εποχή. Άπου Πουτουκούσι, άπου Μπατσουπίχτσου, άπου Θαλχάνταϊ. Χαμπαρίνκα! Taita uila homa. Pacha mamanchista. Yupa itchasu. Ay, ali wai. Wil kasepita. Τα Ίνκα, κοσμή πυρικούνι, ραμ του οκέτα,
Ιουραχώνιν πίταχ. Ρικούνι. Αλίγουα τα σκάνκα. Ας καμίκουν άντσις σκάνκα. Κουσίκουν άντσις. Κοτσίκουν άντσις. Χαβαχίνκα. Αλίγουα τα σκάνκα. Σουμαχ. Τικαρίν καλπάντσις. Ας καμίκουν ακάνκα. Κουσίκουν άντσις. Κοτσίκουν άντσις. Σαϊτάν, ρικούνι, χαβαχίνκα. Ο Ιαρή Κίνιαν, χάιμουα. Κουραχακούλι. Ο αρχιερέας καλεί τους πιστούς στη νέα χιλιετία, η οποία τώρα ανατέλει. Κουραχα, να είμαστε καλοί με τη γη και να δώσουμε τις ευχαριστίες μας στον πατέρα μας τον ήλιο. Ευτυχία σε όλους, λένε οι άνθρωποι που βρίσκονται εκεί στο Μάτσου Πίτσου, και ευχές για τη νέα χιλιετία. Μπορούμε να προσθέσουμε ότι το BBC είχε αρκετή αγωνία για την επιτυχία της ζωντανής σύνδεσης στην δορυφορική. Φανταστείτε ότι όλη αυτή η ιστορία είναι μια περιπέτεια με 150 ίσως και παραπάνω δορυφόρους που είναι γύρω από τη γη, για να επιτευχθεί όλο αυτό το μοναδικό και για πρώτη φορά στην ελληνική και παγκόσμια τηλεόραση. Είναι πάντως θαυμάσια αυτή η σχέση τους με τη φύση, με τον ουρανό, με τη γη, με τα δώρα της φύσης. Mm-hmm. Μα κάθε σοφός λαός πάντα σεβόταν τη φύση και τη σχέση του με αυτήν. Εμείς τα χαλάσαμε τα τελευταία 300 χρόνια. Βλέπουμε εδώ παραδοσιακές πολύχρωμες στολές που φορούν όλοι. Μεταφερθήκαμε στην άλλη άκρη του κόσμου, στους πάγους. Μιλάμε στην Ισλανδία. Ισλανδία. Στη χώρα των παγετώνων και στη χώρα των ηφαιστείων. Εκεί, στο μακρινό Ρέκιαβικ, βλέπουμε τους ανθρώπους να υποδέχονται τη νέα χιλιετία με τον δικό τους τρόπο, με ένα μοναδικό τρόπο στο ιστορικό κέντρο της πόλης του Ρέκιαβικ. Είναι η στιγμή που οι ακτίνες του ήλιου που δει λούζουν με ένα απαλό φως τα καμπαναριά και τη δυτική πλευρά του ναού. Βρισκόμαστε στον καθεδρικό ναό Holgrims, ο οποίος είναι ο μεγαλύτερος της πόλης. Εκεί οι συμβολικές μπάλες μεταφέρονται από τον έναν ιερέα στον άλλον. Και όπως βλέπουμε είναι λίγο παγωμένα. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε μεταφερθεί έτσι μαγικά, τόσο εύκολα και τόσο εντυπωσιακά. Αυτά είναι τα καλά της τηλεόρασης, στο Βόρειο Πόλο.
μοναδική χοροδία από τις φωνές της Ευρώπης και την διάσημη τραγουδίστρια Björk, με ένα μινιμαλιστικό τραγούδι έτσι όπως αρμόζει σε αυτές τις μέρες, σε αυτήν την στιγμή και αυτήν την εποχή. Αυτή είναι η Björk. Να προσθέσουμε έτσι για τη δικιά σας ενημέρωση ότι ήταν παιδιά μαζεμένα από τις πολιτιστικές πρωτεύουσες της Ευρώπης, και αυτό γιατί θέλει η Ισλανδία, ήθελε και θέλει να δείξει την κοινή πολιτιστική κληρονομιά, την ευρωπαϊκή κληρονομιά, και να σας πούμε ότι το 2000 το Ρέικιαβικ θα είναι η πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης. Αυτά λοιπόν τραγούδησε η Björk, είναι ένα παιδί θαύμα και πολύ γνωστή στην Ισλανδία. Και εμείς, Λένα, Μπίλιο. Εμείς θα υποδεχτούμε τώρα τους πρώτους μας καλεσμένους, mm-hmm. γιατί θέλουμε να τους κάνουμε και εκείνους κοινωνούς αυτής της γιορτής εδώ στην δημόσια τηλεόραση. Μιας γιορτής που πιστεύουμε ότι σας κάνει να νιώθετε περισσότερο Ευρωπαίοι, περισσότερο πολίτες του κόσμου
και κυρίως περισσότερο χαρούμενοι, γιατί ασχέτως αν τώρα ή του χρόνου τελειώνει η χιλιετία, ο αιώνας και η χρονιά βέβαια, εμείς πρέπει να σας πούμε ότι παρασυρθήκαμε, ακόμα και αν το πιστεύουμε ή όχι, σε αυτό το κλίμα, αυτό το κλίμα των ημερών. Να υποδειχθούμε τους καλεσμένους μας αμέσως τώρα. Λοιπόν, είμαστε οι οικοδεσπότες εμείς αυτού του δίωρου, να υποδεξήσουμε την κυρία της παρέας, η Δήμητρα Χατούπη. Δήμητρα, καλώς ήρθες. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Δήμητρα, χρονιά πολλά και καλά. Παρακαλώ, ο κύριος Μάινας, κύριος Τέλειος Μάινας. Καλώς τον, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καθίστε και εσείς στη θέση σας. Στην Ιωάκη Σεκελαρίου δεν θα μπορούσε επίσης να δει. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Να είσαι καλά, καλή χρονιά. Πιάνω, το ξέρω πολύ. Κάτσε εκεί, Στέλιο μου. Εγώ καλά, καλά. Άκη μου, κάτσε δίπλα στη Δήμητρα. Πολύ καλά είναι η Δήμητρα. Μ' αρέσει που μας βάζει τάξη. Κάτσε δίπλα στη Δήμητρα. Μπορούμε να πούμε ότι είστε τηλεοπτικοί άνθρωποι. Έχετε τα μικρόφωνά σας πανέτοιμα, βέβαια, επαγγελματίες σοβαροί. Λοιπόν, χρόνια πολλά και πάλι. Καλή χρονιά, να είστε καλά. Καλή χιλιετία. Τι να τους ρωτήσουμε, τις ευχές τους, τους πόθους τους για το μέλλον. Να ξεκινήσουμε με ευχές, μια που κάνουμε ποδαρικό στιγμή. Να τους ρωτήσουμε καταρχάς, εάν όλο όσο βλέπουν τώρα, γιατί ξέρουμε ότι έχει πάρα πολύ κίνηση έξω και είσαστε στο δρόμο για να κατευθυνθείτε προς εδώ, αλλά όλο αυτό που είδατε έως αυτή τη στιγμή σας βάζει μέσα σε ένα κλίμα τέλους εποχής, αρχής καινούργιας εποχής και νιώθετε λίγο διαφορετικά από άλλες πρωτοχρονιές, από άλλες παραμονές. Δήμητρα. Θα προηγήσεις σήμερα εσύ, γιατί είσαι η μοναδική κυρία των καλεσμένων του πρώτου μέρους. Δεν έχω καμία αντίθεση. Νομίζω ότι αυτό που λέτε είναι περισσότερο, μάλλον λίγο στο μυαλό μας. Δηλαδή το περιμένουμε ότι επειδή είναι το τέλος της χιλιετίας και αρχής μιας άλλης. Κατά τα άλλα δεν βρίσκω κάτι διαφορετικό, θα έλεγα. Κοίτα, γενικότερα οι πρωτοχρονιές και οι αλλαγές των χρονολογιών. Μισό λεπτό, πάμε λίγο στην Νορβηγία. Το BBC μας οδήγησε στην Νορβηγία, για να δούμε λίγο το τι ακριβώς συμβαίνει εκεί. Οπότε μεταφερόμαστε κατευθείαν έτσι λίγο πριν από τον Αρκτικό ωκεανό. Στο βόρειο ακροτήριο της Νορβηγίας. Ναι. Εκεί θα συναντήσουμε τους ντόπιους Σάμι, τους βλέπουμε ήδη. The sun haven't been over the horizon since late in November. And it will be back at the end of January. Ξέρετε τι θα γίνει στην Νορβηγία. Ένα από τα σπάνια βέβαια που μπορεί κανείς να ακούσει τώρα είναι ότι στην Νορβηγία ο ήλιος έδυσε τον Νοέμβριο και θα ξανανατείλει το Φεβρουάριο του 2000. Έτσι, οι Νορβηγοί, καλώς ή κακώς, οι καημένοι πρέπει να περιμένουμε μέχρι τότε για τη νέα αυγή του 2000. Μπορούμε να πούμε δηλαδή ότι είναι στο μοναδικό κράτος, ίσως όλα τα μοναδικά, που μπορεί να αισθάνεται πραγματικά παραπονούμενο, που δεν θα προλάβει να δει αυγή ή δύση αυτές τις ώρες, τις λίγες ώρες. Την προσδοκία να περιμένει, Ανδρέα, που είναι και αυτό ένα πολύ καλό περιθώριο. Να πούμε ότι οι Σάμι είναι αυτό που ονομάζουμε, που λέμε έτσι εμείς, Λάπωνες. Έτσι. Ναι. Η Νορβηγία με πρωτεύουσα το Όσλο, λοιπόν, και μια πολύ μικρή έκταση σε σχέση με τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Στέλιος, αρέσει η Νορβηγία, θέλεις να πάμε κάποια στιγμή? Εγώ πάντα είμαι οπαδός των ψυχρών κλιμάτων. Και μου αρέσει. Και των θερμών ανθρώπων. Ποιος ξέρει. Καθότι πολύ θερμός, θέλεις έτσι να γίνεται ένα αντιστάθμιο θερμοκρασίας. Με έχει επηρεάσει όμως πάρα πολύ όλο αυτό το πράγμα που γίνεται, η παγκοσμιοποίηση, γιατί ο χρόνος είναι πολύ ρευστό πράγμα. Θέλω να μιλήσουμε λίγο γι' αυτό. Τι πιστεύετε? Δηλαδή, αυτό είναι τόσο κακό, τόσο καλό, γράφονται τόσα πράγματα. Τι πιστεύεις εσύ? Να σου πω αμέσως. Mm-hmm. Αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή εμένα με επηρεάζει ως εξής. Mm-hmm. Ότι κάποιοι άνθρωποι, δηλαδή όλη η γη, έχει αποφασίσει τώρα να γιορτάσει συνενωμένα, ας πούμε, ένα πολύ συγκεκριμένο γεγονός. Από τη στιγμή που δεν πιστεύω ότι ο χρόνος, επειδή είναι ρευστός, δεν υπάρχει 2000, 2001 κλπ. Αυτό είναι ένα μήνυμα. Ίσως οικολογικό ή ένα μήνυμα να σώσουμε τον πλανήτη, δεν ξέρω. Να σε διακόψω, γιατί έχουμε ένα άλλο μήνυμα. Ένα μήνυμα που είναι γεμάτο από νότες. Ας κάνουμε λίγο σιωπή να ακούσουμε λίγο αυτό το τραγούδι που έρχεται από την Νορβηγία, που μιλάει για αδερφοσύνη. Oh,
είδαμε μία οπτικοποιημένη ιστορία από τον σκηνοθέτη του Pathfinder, τον Nils Gaup. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα βεβαίως βλέπουμε αυτά τα αγαπημένα χιόνια, αγαπητέ Στέλιο Μάινα. Να, βλέπεις. Πάντως τώρα, Δήμητρα, Άκη, θα ήθελε κανείς από όλους μας να μένει στην Νορβηγία. Δεν έχουμε κάτι με τη χώρα. Θα μπορούσαμε ως ύφος. Ναι. Αυτός είναι ο Ποσειδώνας, παιδιά, των Νορβηγών. Που βαφτίζει και όποιος βαφτίζεται παίρνει ένα δίπλωμα. Δίπλωμα, ας πούμε, ίσως για ψάρεμα, μια που είναι και η τέταρτη χώρα σε αλία, λέει, στον κόσμο, η Νορβηγία. Οπότε, Αντρέα, μας είπε, αγαπάς το ψάρεμα, μπορείς να πας άνετα. Και αυτό ενδεχομένως είναι το ερώτημα. Μπορούμε να ζήσουμε μέσα σε σκοτάδια, Κόνες. Αυτό είναι ένα ερώτημα πραγματικά. Εγώ προσωπικά όχι. Νομίζω ότι αυτές είναι πάρα πολύ σημαντικές διαφορές των, που εκφράζουν κυρίως τους μεσογειακούς λαούς εμάς και τους λαούς των βορείων, αν θέλεις, χωρών. Υπάρχουν άνθρωποι όμως που νομίζω ότι μπορούν να προσαρμοστούν πολύ πιο εύκολα. Και το βασικότερο από όλα, κατά τη γνώμη μου, είναι το πώς μπορεί να δημιουργηθεί μια κοινή γλώσσα, ένας κοινός κώδικας μεταξύ των δύο χωρών. Πάντως πρέπει να ομολογήσουμε ότι ο κώδικας είναι συγκλονιστικό σήμερα. Νομίζω ότι αυτό το πράγμα συμβαίνει και δεν νομίζω να έχει ξανασυμβεί ποτέ μέχρι τώρα. Δηλαδή μια τέτοια κοινή γλώσσα ή κώδικας, όπως το λες, όπου ο άνθρωπος, το ανθρώπινο γένος, καταγράφει την ταυτότητά του. Δεν νομίζω ότι έχει ξαναγίνει και ποτέ και δεν υπήρχαν και τα μέσα. Όπως προημερών έλεγε ο πρόεδρος της ΕΡΤ στην εκπομπή μας καλεσμένος, ότι είναι η πρώτη φορά που δεν χάνει κανείς λαός την κληρονομιά του, τον πολιτισμό του, τα ήθη και τα έθιμά του, αλλά κάνει κοινωνούς όλους τους υπόλοιπους. Αν έκλεινε κανείς τα μάτια προηγουμένως και δεν έβλεπε όλο αυτό το βίντεο που βλέπουμε, πραγματικά είναι μαγευτικό. Αν έκλεινε λοιπόν κανείς τα μάτια του, σκεφτόμουν ότι μόνο με τη μουσική που ακούγεται θα μπορούσε να μεταφερθεί από χώρα σε χώρα. Πράγμα που σημαίνει ότι η μουσική, παραδείγματος χάρη, είναι ένας κοινός κώδικας, είναι μια κοινή γλώσσα για όλους τους λαούς. Ακριβώς σκεφτόμουν πριν. Μήπως είναι και αυτός ένας τρόπος. Είμαστε στον αέρα, περνάμε στην Κίνα. Περνάμε στην Κίνα και μήπως αναρωτιέμαι, είναι ένας τρόπος για να αποδεχθούμε και το διαφορετικό του άλλου. Μεταφερόμαστε στην Κίνα λοιπόν και σε μια γιορτή φωτιάς. Να πούμε ότι εμείς μεταφερθήκαμε ήδη στο Πεκίνο. Από τον τρόπο και στην Κίνα. Και βλέπουμε παλαιούς τρόπους ανάματος της φωτιάς, έτσι όπως οι αρχαίοι Κινέζοι την άναβαν. Λέγεται Ζουκουδιάν ο τρόπος αυτός. Και βεβαίως αυτός ο πανάρχαιος πολιτισμός δεν έχει παρά να υποδεχτεί έναν καινούριο χρόνο με έναν παλιό τρόπο. Πρέπει να σας πούμε ότι σε λίγο θα συναντήσουμε μια ομάδα ηθοποιών. Αυτή η ομάδα ηθοποιών θα αναβιώσει για το παγκόσμιο τηλεοπτικό κοινό, μέρος το οποίο είστε και εσείς, ελπίζουμε, απέναντί μας ακριβώς, στον τρόπο ακριβώς που ζούσαν στην αρχαία Κίνα. Μια χώρα που νομίζω πως θα θέλαμε όλοι να επισκεφτούμε κάποια στιγμή. Είναι ένα μαγικό ταξίδι. Thank you.
Αυτός ήταν ο Λι Νινγκ, λοιπόν, ο Ολυμπιονίκης και παγκόσμιος πρωταθλητής γυμναστικής, ο οποίος τώρα είναι πετυχημένος επιχειρηματίας, πάρα πολύ γνωστός βέβαια στην Κίνα, και ο οποίος εξελέγει πριν από μερικούς μήνες ως ένας από τους 20 καλύτερους αθλητές του αιώνα. Αυτός πήρε τη φωτιά από την αφή του βωμού και τα μεσάνυχτα ακριβώς θα την παραδώσει στην τρίτη χιλιετία. Σήμερα να σας λέμε εδώ Ελλάδα, εδώ Αθήνα, εδώ ΕΡΤ. Η ΕΡΤ που έκανε αυτό που έπρεπε, δηλαδή να ενωθεί με όλο τον πλανήτη.
και μιλάμε με τη συγκίνηση και το δέος που έχει η στιγμή της τεχνολογίας. Αυτά τα microchips και αυτοί οι δεκάδες δορυφόροι που κάνουν κατασκοπία, που πετάνε βόμβες, που και όμως να, που από την άλλη μπορούν να ενώσουν την υγεία με μια κοινή πραγματικότητα, μια πραγματικότητα αγάπης, οικουμενικότητας, ανθρωπιάς. Οι καλεσμένοι παραμένουν εδώ. Και δεν έχουν πει ακόμα ευχές. Ναι. Λέω. Κουσάκι, αν θέλεις να σε καλύτερα να μην μιλήσουμε, γιατί θα μιλάει ο Hawking τώρα και βέβαια δεν είναι ότι κλείνει το στόμα του. Θα μας ειδοποιήσει ο κ. Καλοκαιρινός. Ο Stephen Hawking μιλάει πάντα και μιλάει με έναν τρόπο που πραγματικά σε αφήνει. Τι ήδη μιλάει τώρα. Όχι, δεν μιλάει για μας, μιλάει για το διεθνές δίκτυο. Μόλις έχουμε τη σύνδεση θα μιλήσουμε, Άκη, και γι' αυτό, για τον καταπληκτικό αυτό αστροφυσικό, που ενώ είναι στην αναπηρική του πολυθρόνα, παρόλα αυτά το μυαλό του ταξιδεύει με την ταχύτητα του φωτός και πιάνει ασύλληπτες ιδέες. Άκη, όμως σε διακόψαμε πριν. Ήθελες κάτι να πεις. Να το Hong Kong, λοιπόν, που το περιμέναμε τόση αγωνία. Για να δούμε λίγο. Θα μας πει ο Άκης τις ευχές του. Τον έχουμε διακόψει για τρίτη φορά. Να δούμε λίγο το πλάνο πριν ο Άκης πει τις ευχές. Η Δήμητρα και ο Στέλιος έχουν έρθει με κοινή υπομονή τα παιδιά, είναι γνωστό βέβαια. Για να δούμε λοιπόν. Αυτό, ας πούμε, δεν ξέρει τι κάνει. Να σας πούμε, το λέω βασικά σε εμάς που κάνουμε τηλεόραση με τόση έτσι, αγάπη, δεν μπορούμε να σας πούμε ακριβώς τι είναι, έτσι, διότι το BBC δεν μας έχει πει τι είναι αυτό, έχει γίνει μια αλλαγή στο πρόγραμμα του BBC. Συμβαίνουν λοιπόν και εις Λονδρέζους. Ας το απολαύσουμε. Ας το απολαύσουμε και θα μας πει το BBC και ακριβώς τι είναι. Και η εικόνα θα μιλήσει μόνη της. Ενημέρωση, όντως είχαμε πάει στο Hong Kong. Είμαστε ακόμα. Είμαστε ακόμα. Το αίσθητό μας λειτουργήσε πάρα πολύ καλά. Πρέπει να πούμε ότι ήδη βλέπουμε ένα πολύ φαντασμαγορικό σοου με ακτίνες λέιζερ, πρέπει να είναι τέτοιου τύπου. Μα είναι την αυτά που... ανεπτυγμένη η τεχνολογία έτσι κι αλλιώς στο Hong Kong, που μόνο από εκεί θα μπορούσε να έρθει με τέτοια εικόνα, που δεν έχει καθόλου ανθρώπινο παράγοντα και έχει μόνο τεχνολογία. Αλλά και αυτή θα ήθελα να σηματοδοτήσει την επόμενη θημητία και τον επόμενο αιώνα. Οπότε καλοδεχούμενοι να είναι. Αυτό αξίζει νομίζω να το δει κανείς αν έχει έτσι, μεγάλη οθόνη. Είναι μόνο για να χαζεύεις και να, εμείς και όμως, να μεταφέρεις. Εμείς όμως να πούμε και στους καλεσμένους και στους τηλεθεατές μας, στον Άκη Σακελαρίου, στην Μήτρα Χατούμπη, στο Έλιο Μάινα, έτσι όπως τους πήρα τώρα από εδώ, που πραγματικά είναι χαρά να είμαστε κοντά τους. Να πούμε ότι εμείς θα κάνουμε την εντός εισαγωγικών αντεπίθεση το βράδυ με Μίκη Θεοδωράκη, Ακρόπολη και παιδικές χοροδίες. Δείχνουν αυτό που λέει η Λένα, ότι ο ανθρώπινος παράγονος σχεδόν ανύπαρκτος, λέιζερ, ακτινοβολίες, συνδέεται πολύ καλά όλα αυτά. Έτσι. Αλλά εμείς θα κάνουμε την αντεπίθεση του ανθρώπου, Στέλιο, που ξέρω τις ευαισθησίες που είναι στα θέματα. Έχεις αφήσει με συντολισμένο βεβαίως, να σου πω, έχουμε ρίξει τον Άκη. Περιμένουμε ευχή στον Άκη. Μόνο μία ευχή σε εγκαιτεύουμε. Επιτέλους, έλα. Εγώ να πω ευχή. Ναι. Έχω το χρόνο, δηλαδή. Έχω το χρόνο να πω ευχή. Να μην κάνω καμιά παύση, δηλαδή τίποτα, να την πω κατευθείαν τώρα. Το BBC σου επιτρέπει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να το χάσει το χρόνο. Εύχομαι στα. Καταρχήν στου δικού μου ανθρώπου που δεν θα είμαι κοντά του στη Θεσσαλονίκη να περάσουν όμορφα τι γιορτέ και εσωτερική γαλήνη σε όλο τον κόσμο και
στα κοντινά μας πρόσωπα, την οικογένειά μου, το γιο μου. Στο γιο σου δεν είπες τίποτα, ευκαιρία να το δει μέσω του δορυφόρου και να ξέρει τι προλάβει, εντάξει. Του μίλησε μέσω δορυφόρου. Κατάφερες καθόλου να πας μήπως στη Θεσσαλονίκη, ξέκλεψες έτσι όχι, ένα δευτερόλεπτο. Ευκαιρία, γι' αυτό λέω τώρα. Τι κρίμα. Συγγνώμη για το θάρρος που είχα. Νόμιζα ότι θα έχεις δει έτσι αυτό το υπέροχο μεγάλο καράβι που έφτιαξαν εκεί. Ο Στέλιος ο Μάινας τώρα έχει το λόγο για να μας πει ό,τι θέλει. Μια ευχή ήθελα να κάνω μόνο. Επειδή συνδεόμαστε δορυφορικά, θέλω να πω σε όλο τον απόδημο ελληνισμό μια ευχή να διατηρήσει την ελληνική γλώσσα που είναι τόσο ωραία, τα ήθη και τα έθιμα μας που είναι τόσο ωραία και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται το καλοκαίρι και μας βλέπουν να μιλάμε ελληνικά. Πολύ ωραία ευχή, Στέλιο. Πάντως, αυτό που γίνεται σήμερα και που όπως είπε και ο Άκης και το λέμε εδώ από μέρες τώρα, δεν έχει ξαναγίνει ποτέ στα τηλεοπτικά χρονικά. Δηλαδή, μια τόσο μακρά τηλεοπτική σύνδεση συνεχούς ροής με όλες τις χώρες του πλανήτη, με πάρα πολλές χώρες, 60. Πρέπει να πούμε ότι δείχνει και την ιδιαιτερότητα της καθεμιάς και αυτό που λες. Δηλαδή, ότι πόσο πολύτιμα είναι κάποια πράγματα να τα διατηρούμε, να τα κρατάμε και να τα δίνουμε και στους άλλους λαούς. Νομίζω ότι το σημερινό μήνυμα από αυτό τουλάχιστον που βλέπουμε είναι αυτό. Δηλαδή τουλάχιστον αυτό καταλαβαίνω εγώ. Παγκοσμιοποίηση, οποία η παγκοσμιοποίηση όμως... με την προσωπικότητά μας και με την ταυτότητά μας διατηρημένη στο ακέραιο. Έτσι, μάλιστα. Δήμητρα, οι δικές σου ευχές, οι ελπίδες σου, οι προσμονές σου, εκτός από υγεία, όλα αυτά, πες κάτι έτσι πολύ δικό σου. Κάτι... Εκτός από αυτό που είπε ο Στέλιος, πραγματικά είναι πάρα πολύ σημαντικό και για μένα αυτή η διατήρηση της πολιτικής μας κληρονομιάς. Εγώ θα ευχόμουν επίσης ειρήνη σε όλο τον κόσμο και ευτυχία, αλλά όπως θα αντιλαμβάνει το καθένας και όπως τη φαντάζεται ο καθένας. Γιατί πιστεύω ότι η ευτυχία είναι κάτι πολύ προσωπικό για τον καθένα από εμάς. Μάλιστα. Να συμπληρώσω κάτι. Όχι. Θα διακοπείς. Φύλαξε το. Φύλαξε το. Έχουμε φύγει. Πήγαμε στην Αυστραλία. Πρέπει να έρθουμε στην Αυστραλία. Οι Μπίλιο και λένε να ακούνε BBC. Μας πηγαίνουν, μας ταξιδεύουν. Για πάμε. Σε ένα καταπληκτικό στο Ουλούρου που σας το λέγαμε και πριν είναι ο βράχος του Άιερ, ένας μονόλιθος από ψωμόλιθο που η ιστορία του πηγαίνει μακριά όσο τα τοτέμ, βλέπετε τη γύρω περιοχή και πρέπει να σας πούμε ότι αυτός ο φωτισμένος μονολιθικός βράχος είναι εκεί που λέει η ιστορία ότι δημιουργήθηκε η διαμάχη ανάμεσα σε δύο φίδια. Το δηλητηριώδες φίδι Λύρου και τη γυναίκα πίθανα Πούνια. Πρέπει να πούμε ότι το ύψος του βράχου αυτού είναι μόνο 340 μέτρα. Είναι ένα έτσι, τεράστιο δηλαδή σε όγκο βράχος και έχει ύψος έτσι λίγο για να καταλάβετε, περίπου περιφέρεια μάλλον, 9.500 μέτρα. Αυτός ο αμόλοφος που είδατε πριν. Και έχει ανακηρυχθεί ένα μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Από την UNESCO. Θα μας ενημερώσουν και από το BBC, θα μας πει και το control μας. Το πόσο συγκινητικό, πόσο συγκλονιστικό είναι το ότι αυτή τη στιγμή συμβαίνουν αυτά τα πράγματα, έτσι. Για να ακούσουμε λίγο, για να ακούσουμε λίγο. Είναι, τον... είναι συγκινητικό.
βλέπουμε τώρα είναι, μας πάει πάρα πολύ πίσω σε ένα πολιτισμό πολλών χιλετιών και αυτός ο χορός με τα ξυλοπόδαρα είναι μια εξαιρετική τωρινή κληρονομιά από που δείχνει τους ανθρώπους που ήταν οι πρόδρομοι και οι φύλακες των ανθρώπινων αξιών, οι μίμοι κατά τους αυτόχθονες. Μίμοι, όχι μίμοι όπως η δική μας μίμη, αλλά μίμοι με δύο γιώτα, που λένε ότι ήταν ψηλά λεπτά πνεύματα, πρόδρομοι των ανθρώπων και φύλακες της γλώσσας. Να πούμε ότι όλοι αυτοί οι χορευτές είναι αυτόχθονες και είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν απόλυτα έτσι, ζουν αρμονικά όλα αυτά τα χρόνια μέσα στην έρημο. Αυτά τα πνεύματα αυτά, σύμφωνα με την τοπική παράδοση, δίδασκαν στους ανθρώπους την έννοια του καθήκοντος και του νόμου. Αλλά τους πείραζαν γιόλα και τους κοροϊδεύαν ή τους πέδευαν, ανάλογα με αυτό που ο κόσμος του πνεύματος είχε κατά νου ότι πρέπει να γίνει. Βέβαια, να πούμε ότι αυτοί είναι επαγγελματίες χορευτές, έτσι, δεν είναι τόσο ηθαγενείς. Βάζουμε τελεία, πρέπει να ακούσουμε τις μουσικές που έρχονται από την Αυστραλία. Πώς λέγονται αυτό οι μπίλιο, τι σας είπε για το Λονδίνο. Τώρα σε ένα άλλο μύθο. Λέει το BBC ναι. Ότι το προηγούμενο, η προηγούμενη χρηστική ομάδα λέγεται Έξυπνοι Άνθρωποι. Είναι μια σύγχρονη ομάδα από την Αυστραλία και το Ουλούρου, αυτό το βράχο το καταπληκτικό από ψαμόλιθο. Αλλά πάμε τώρα σε ένα άλλο μύθο των αυτόχθονων εκεί Αυστραλών, το χρόνο των ονείρων. Κατά τους δυτικούς υπάρχει αυτός ο χρόνος, κατά αυτούς τους ανθρώπους είναι το γιουκούρπα που καθορίζει τους νόμους της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Άχρονοι αυτοί οι νόμοι βέβαια. Om Namah.
Μάλιστα. Παραμένουμε εδώ, Αθήνα, Ελλάδα, μέρος